Λοιπόν, και επειδή ουσιαστικά είναι ανούσιο να διαβάζουμε το δελτίο τύπου του κυρίου Γρηγοριάδη, το οποίο ουσιαστικά απέστειλε σε σχέση με το ζήτημα της αμυγδαλέζας, έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον ίδιο, προκειμένου να μας μιλήσει για τις θέσεις, τις τοποθετήσεις τις οποίες έχει κάνει πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα. Κύριε Γρηγοριάδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είδαμε λοιπόν ότι καταγγέλλεται μέσα από το δελτίο τύπου, το πρόσφατο δελτίο τύπου, το οποίο αποστήλατε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ της ελληνικής αστυνομίας και του Δήμου Αχαρνών. Θα θέλαμε λοιπόν να ακούσουμε από εσάς τον ίδιο ποιοι είναι οι λόγοι για τους οποίους καταγγέλλεται αυτό το μνημόνιο συνεργασίας. Τι είναι αυτό το οποίο θεωρείτε ότι δεν είναι δόκιμο και εμπεριέχεται μέσα σε αυτό το μνημόνιο? Πρώτα απ' όλα το 2012 κάναμε κινητοποιήσεις και προσπαθούσαμε να μην γίνει αυτό το μεγάλο έγκλημα στην πόλη μας, διότι όταν μιλάμε για φυλακές λάθρομεταναστών, θεωρούμε ότι όλοι οι Αττικοί όπου πιάνουν κλέφτες ή οτιδήποτε είναι παράνομο, οτιδήποτε θα έχει θέμα με λαθρομετανάστες, θα τους φιλοξενούμε στην πόλη μας. Και το θέμα αυτό είναι πολύ σοβαρό, διότι και η ποιότητα ζωής των πολιτών και η ασφάλειά τους, αλλά και, αν θέλετε, οι μεταδοτικές ασθένειες, οι οποίες ήδη από ό,τι ξέρετε και από ό,τι έχουν δημοσιευθεί στο εμβόλιο του Μαντού ή βγήκαν θετικοί 30% των αστυνομικών και των λαθρομεταναστών, σημαίνει αυτό ένα έγκλημα στην πόλη μας χωρίς προηγούμενο. Αλλά κανένας δεν μιλάει και αυτό μου κάνει εντύπωση. Πώς είναι δυνατόν το 2012 ήταν έγκλημα και σήμερα είναι μια ιστορική συμφωνία και συνεργασία με την αστυνομία και όλοι ισοπαίνουν. Έγκλημα χωρίς προηγούμενο. Και ξέρετε κάτι, οι πολίτες θα πρέπει να γνωρίζουν το μέλλον των παιδιών τους και τις αξίες και τις περιουσίες τους. Δεν προστατεύονται με το ακινών παθητικά να βλέπουν τα γεγονότα. Θα πρέπει να παίξουν ένα πρωταγωνιστικό ρόλο και πρέπει να είναι μπροστά οι πολίτες για τα συμφέροντά τους. Μάλιστα. Βέβαια να πούμε στο σημείο αυτό ότι μέσα στο μνημόνιο συνεργασίας δεν αναφέρεται καθόλου το κομμάτι εκείνο το οποίο αφορά στην αμυγδαλέζα. Άρα εσείς με ποιον τρόπο συνδέετε το μνημόνιο συνεργασίας από τη στιγμή που δεν αναφέρει κάτι μέσα για τους λαθρομετανάστες, το κομμάτι εκείνο τουλάχιστον το οποίο σχετίζεται με τους λαθρομετανάστες, πώς το σχετίζετε και το καταγγέλλετε ως κάτι το οποίο είναι ανεδαφικό, θα λέγαμε, το οποίο δεν προσφέρει κανένα όφελο στην πόλη μας, δεδομένου ότι μέσα υπάρχει και η συνεργασία, μάλλον η συμφωνία για την μεταστέγαση του αστυνομικού τμήματος, η οποία αναφέρεται? Όλα αυτά τα πιστεύετε που λέτε? Πρώτα απ' όλα, εφόσον. Κύριε Γρηγοριάδη, το θέμα δεν είναι το τι πιστεύουμε εμείς, το θέμα είναι το τι λέει το μνημόνιο συνεργασίας. Να σας πω εγώ. Εφόσον υπάρχουν οι χρήσεις αυτές, γιατί ο κύριος Δήμαρχος δεν λέει βγάλτε τις χρήσεις αυτές και μετά υπογράφουμε το μνημόνιο συνεργασίας? Δεύτερον, αν θυμόσαστε το 2012, η πρώτη κίνηση που έκανε η ελληνική αστυνομία και το Υπουργείο Δημοσίας Τάξης ήταν πώς να μας ξεγελάσει και να μας πούνε ότι θα μας απαλλάξουν από τους τοξικομανείς, από το εμπόριο ναρκωτικών, θα μας βάλουν τάξη στη γειτονιά και να δεχτούμε εμείς τους λαθρομετανάστες. Οι οποίοι λαθρομετανάστες και τις φυλακές αυτές σε όλους τους Δήμους Αττικής δεν τους άφησαν πουθενά να τις φτιάξουν εκτός από το Δήμο Αχαρνών. Είμαστε δηλαδή αυτοί που φιλοξενούμε όλα αυτά τα υποβαθμισμένα, που νομίζω ότι κατ' επέκταση το πιο ωραίο μέρος της Αττικής και το πιο ακριβό και το πιο ιστορικό σήμερα. Βλέπετε κάθε μέρα τι διαβάζουμε, τι βλέπουμε, αυτό, και κατ' επέκταση έχει σχέση και με την επιχειρηματικότητα στην πόλη μας και με την ποιότητα ζωής μας. Αυτό το μνημόνιο που υπέγραψε σήμερα ο κύριος Κασαβός πριν το 2012 έλεγε ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή βάλτε να δείτε, γιατί στο YouTube υπάρχει η ομιλία του κύριου Κασαβού, έλεγε ακριβώς το αντίθετο. Τι άλλαξε από τότε μέχρι σήμερα και υπογράφουν μια ιστορική συμφωνία που εξαπατούν το αχαρναϊκό λαό με ένα έγκλημα χωρίς προηγούμενο που θα έχουν συνέπειες? Και δεν το αφήσω έτσι εγώ, γιατί με προκαλούν και όλα οι κύριοι, αντί να ντρέπονται και να σκύβονται. Διότι το Υπουργείο, από ό,τι ξέρετε, για να μπορέσει να βάλει αυτή τη χρήση στην πόλη μας, από την κοινότητα και αυτού παίρνουν πολλά χρήματα, τα οποία εμείς μέχρι σήμερα που μας λέγανε ότι το 12 ότι θα πάρουν χρήματα και θα κάνουν και θα μας βοηθήσουν και κάνουν, ερωτήθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο, στο έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμαρχος αν έχουμε πάρει μέχρι σήμερα έστω 1 ευρώ, και λέει ούτε ένα. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί μιλάμε. Και επειδή
αυτό και οι υποστηριχτές του μνημονίου, οι υποστηριχτές οι οποίοι δεν ντρέπονται, γνωρίζουν πολύ καλά ότι όταν κάνεις ένα συμβόλαιο, την ώρα που το υπογράφεις, οι κανόνες που λέει να τηρηθούν ήδη δεν τηρούνται. Ήδη δεν τηρούνται. Δηλαδή την ώρα που υπογράφει τώρα το μνημόνιο συνεργασίας με την ελληνική αστυνομία, ο κύριος Κασαβός, υπάρχει οι φυλακές των λαθρομεταναστών στην Αμυγδαλέζα και γι' αυτό δεν γίνεται λόγος. Δεν μας είπε τίποτα ότι εμείς δεν το υπογράφουμε αν δεν βγάλετε τις φυλακές. Μάλιστα, άρα θεωρείτε ότι σκόπιμο θα ήταν, δόκιμο μάλλον θα ήταν, μέσα σε αυτό το μνημόνιο συνεργασίας να εμπεριέχεται ένα επιπλέον άρθρο το οποίο ουσιαστικά θα θέτει ως θέμα και την απομάκρυνση του συγκεκριμένου χώρου από την περιοχή της Αμυγδαλέζας. Ωραία, κρατήστε την ημερομηνία σήμερα που μιλάμε δυο μας και του χρόνου τέτοια μέρα ξαναπάρτε με τηλέφωνο, θα είμαστε πάλι στον ίδιο παρανομαστή, θα είμαστε δηλαδή αυτά τα σχολεία που λένε το σχολείο πρώτα απ' όλα δεν μπορεί να αλλάξει χρήση. Δεύτερον, αυτοί οι κύριοι που εκκόπτονται τώρα για το σχολείο και αυτό, εγώ γνωρίζω μέσα από το Υπουργείο Δημοσίας Τάξης χρήματα δεν υπάρχουν. Αυτό θέλει 1,5 εκατομμύριο για να φτιαχτεί. Δεύτερον, για να αλλάξει χρήση, να ξέρετε το σχολείο, ο εργολάβος δεν έχει παραδώσει ακόμα το έργο, γιατί υπάρχουν και εκεί ατασταλίες. Εκεί δεν μιλάνε για τα 2 εκατομμύρια ευρώ τα οποία πουλούσαν οι πολίτες και τα φάγανε οι περίεργοι και δεν μιλάνε και γι' αυτό αφήσανε και λαιλατήθηκε το σχολείο και δεν βάλανε καμία φύλαξη για να μπορέσουν έστω να μείνουν τα μισά που τα οποία είχαν κάνει εκεί. Το αφήνουν ακόμα και την ταράτσα άμα δείτε στη σκεπή επάνω στο σχολείο αυτό, το έχουν εξηλώσει οι Αφρικανοί. Μάλιστα. Εκεί δεν μιλάει κανείς. Πρώτα απ' όλα αυτά είναι παραμύθια. Να σας πω κάτι. Το πιο επικίνδυνο ξέρετε ποιο είναι? Ότι από φυλακές λαθρομεταναστών, αν γίνει κέντρο φιλοξενίας, ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όσοι τους πιάνουν και τους βάζουν στη φυλακή θα έχουν και άδεια εξόδου. Το καταλαβαίνετε αυτό τι σημαίνει? Τελειώσαμε μετά. Η δημοκρατία με τους τοξικομανείς που μας μαζέψαν όλη την Ομόνια εδώ θα είναι πτέσμα κοντά σε αυτό το οποίο θα συμβεί, αν συμβεί στην Αμυγδαλέζα. Και θα πρέπει να κρύβονται όλοι μετά και θα απολογηθούν όλοι στο λαό να δούμε τι παιχνίδια παιχτήκαν πίσω από την πλάτη τους. Ο ίδιος ο βουλευτής, ο κύριος Δέδες, είπε ότι μάλλον ο Περιφερειάρχης νομίζω, αντιπεριφερειάρχης νομίζω, κάποιος από τους δύο που ήταν στο έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι το συσίτιο το οποίο γίνεται στους λαθρομετανάστες χρεώνεται 7,5-8,5 ευρώ, είπε, και δεν κοστίζει ούτε 2,5. Για πείτε μου τώρα πόσες χιλιάδες ευρώ την ημέρα είναι αφού κοστίζει 2,5 ευρώ και χρεώνεται 9. Μάλιστα. Την ημέρα. Τι παιχνίδια παίζονται πίσω από την πλάτη για να έχουμε σήμερα μια πόλη με τέτοιες χρήσεις απίστευτες? Τι θα πείτε στους κατοίκους που είναι γύρω-γύρω από την Αμυγδαλέζα, οι οποίοι άνθρωποι δεν κοιμούνται τα βράδια, έχουν τρομοκρατηθεί όλοι? Κάθε φορά που γίνεται μια απόδραση, τα μαγαζιά όλα στην κλείνουν, γιατί προχτές είχε 500 αστυνομικούς γύρω-γύρω. Δεν κοιτάνε αν διώχνουν τους πελάτες ή αν κάνουν καμιά ζημιά στα μαγαζιά μας. Γιατί, κύριε, γιατί αυτοί οι κύριοι κάναμε εμείς έκτακτο το Δημοτικό Συμβούλιο το Σαββάτο και δεν έκανε ο Ασπρόπυργος, η Φιλή, το Κηφισιά, η Εκάλη? Γιατί δεν κάνανε έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο και κάναμε μόνο εμείς? Γιατί εμείς φιλοξενούμε το πρόβλημα. Καταλάβατε γιατί δεν θέλανε οι άλλοι τέτοιες χρήσεις στην πόλη τους? Γιατί οι δήμαρχοι πονάνε και αγαπάνε την πόλη τους. Καταλάβατε? Μάλιστα, και είμαστε και γραφικοί για κάποιους περίεργους, είμαστε και γραφικοί επειδή λέμε αυτά που εμείς, εγώ δεν εξαρτούμαι ούτε από καμιά εξουσία, ούτε από κανέναν. Πιστεύω ότι έχω ηθικό χρέος, αυτό που μου είπε ο λαός, να υπηρετώ πιστά και να βλέπω τα πράγματα και να λέω όπως ακριβώς έχουν, γιατί εκεί φαίνεται ο ηγέτης. Να μην έχει αδυναμίες. Δηλαδή άμα σε πάρει ένας υπουργός τηλέφωνο να αλλάξει άποψη και ιδέες, να αρχίσεις να συμβιβαστείς με ένα έγκλημα στην πόλη σου. Και εγώ δεν θα το αφήσω έτσι αυτό. Μόλις θα περάσει ο χρόνος και δεν γίνουν αυτά τα οποία λένε οι κύριοι, θα κάνω ειδικές συγκεντρώσεις και θα καλώ το αρχαϊκό λαό να τους φέρει σε απολογία όλους τους κυρίους αυτούς. Γιατί νομίζουν τα κοινά ότι είναι διασκέδαση. Πάνε εκεί και λένε τα πάθη τους και ό,τι προκύψει δεν τους ενδιαφέρει. Κύριε Γρηγοριάδη, να σας διακόψω λίγο, επειδή μας πιέζει και ο χρόνος. Υπάρχουν ερωτήσεις και από δημότες οι οποίοι ακούν την εκπομπή μας αυτή τη στιγμή. Και αυτό το οποίο ρωτάνε είναι, βασικά θεωρώ ότι συμφωνούν στην θέση σας για την απομάκρυνση του κέντρου κράτησης από την Αμυγδαλέζα. Ωστόσο, πέρα από αυτό, το ερώτημα το οποίο θέτουν είναι ότι έστω ότι αυτοί οι άνθρωποι φεύγουν από εκεί, πού μπορούν να πάνε αυτοί οι άνθρωποι προκειμένου να μην δημιουργηθεί ένα τεράστιο κύμα αστέγων στην περιοχή? Εδώ είναι το μυστικό. Είδατε που φτάσαμε σήμερα? Να φτάσουμε να λέμε ότι όλη την Αττική και όλοι, αυτός ο οποίος αυτοκτόνησε στην Αμυγδαλέζα το Σαββάτο, τον πιάσανε στην Κρήτη για κλοπές
Τον φέρανε στη μεταγωγόνη εδώ στην Αθήνα και από εκεί βρέθηκε στην Αμυγδαλέζα. Δηλαδή, εμείς θα φιλοξενούμε όλες τις Ελλάδος τους στρατιωτικούς για μην τυχόν και οι άνθρωποι δεν είναι. Εγώ δεν έχω τίποτα μαζί τους. Αλλά θέλω να προστατεύσω την πόλη μου. Δεν μπορεί να φιλοξενούμε όλους τους τοξικομανείς της Αττικής, γιατί δεν έχουν που να πάνε. Δεν μπορούμε να φιλοξενούμε όλους τους λαθρομετανάστες γιατί δεν έχουν που να πάνε. Και να κάνουμε και το κορόιδο ότι πού να πάνε οι άνθρωποι. Εμείς τι φταίμε. Οι οικογένειες που μένουν γύρω-γύρω σε αυτή την Αμυγδαλέζα που οι άνθρωποι ήταν μια χαρά σήμερα και φοβούνται από ασθένειες, από ασφάλεια, από τα πάντα. Αυτούς τους ανθρώπους τι τους λέμε εμείς τώρα. Αυτοί δεν έχουν οικογένειες, δεν έχουν όνειρα, δεν έχουν περιουσίες. Να καταστραφούν επειδή εμείς θα πρέπει να φιλοξενούμε τα πάντα στην Ελλάδα, το Δήμο Σαχανών. Τα πάντα. Δεν ξέρετε ότι ο Δήμος Αθηνών έρχεται και παίρνει τα σκουπίδια των λαθρομεταναστών. Το ξέρετε. Ξέρετε γιατί. Όχι γιατί δεν μας κάνει χάρη, για να καθαρίσει την Ομόνια. Έχετε δει κανένας Δήμος να παίρνει από άλλο Δήμο χρήσεις ή να κάνει αυτό και να πληρώνει από την τσέπη του Δήμου για άλλον Δήμο. Το ξέρετε ότι ο Δήμος Αθηναίων παίρνει τα σκουπίδια των λαθρομεταναστών. Ναι, σαφώς και το γνωρίζουμε. Απλώς είναι ένα θέμα στο οποίο οι απόψεις διείστανται σε σχέση με το γιατί γίνεται αυτό. Μπράβο. Και να σας πω και κάτι για να σας προλάβω εκεί πέρα. Όταν πήγε να κλείσει το θέμα του, είπαν ότι θα κλείσει η Αμυγδαλέζα, αυτομάτως ο Δήμος Αθηναίων, από τις πληροφορίες που έχω, πανικοβλήθηκε για μην τυχόν και θα μαζευτούν στην Ομόνια. Και θα λέει θα γίνει κέντρο φιλοξενίας. Αν γίνει κέντρο φιλοξενίας, ο Δήμος Σαχανών μπαίνει σε περιπέτειες. Και σε μεγάλες περιπέτειες. Θα με θυμηθείτε. Μάλιστα. Μία τελευταία ερώτηση, κύριε Γρηγοριάδη, επειδή μας πιέζει ο χρόνος. Είδαμε πριν από λίγες μέρες ότι δημιουργήθηκε και μία κόντρα, θα λέγαμε, μεταξύ σας και με τον κύριο Κουλόγιαννη, που είναι αντιπρόεδρος του συλλόγου, τον οποίο εσείς έχετε ιδρύσει. Ουσιαστικά, εσείς αδειάσατε με τα λεγόμενά σας τον κύριο Κουλόγιαννη και τον τρόπο με τον οποίο προσπαθεί να προωθήσει τα ζητήματα που αφορούν στον σύλλογο. Ποια είναι η δική σας θέση? Κοιτάξτε, τον Κουλόγιαννη εγώ τον έκανα αντιπρόεδρο εκεί πέρα και έχω συνομιλίες γραμμένες, οι οποίες όταν έκανα συγκεντρώσεις για το θέμα που ιδρύθηκε ο Σύλλογος για την εγκληματικότητα και ναρκωτικά, επειδή και το 2003 είχα ξεκινήσει και με είχαν παραπλανήσει, είπα: ο σκοπός μας είναι ένας και μοναδικός. Θεωρείτε λοιπόν ότι αποκλίνει... Ακούστε, η απομάκρυνση του εμπόριου ναρκωτικών και η απομάκρυνση των τοξικομανών από την πόλη μας. Γι' αυτό ίδρυσα το Σύλλογο για την εγκληματικότητα και για τίποτα άλλο. Για εκδρομές και για να πάω να δει τον τάδε και τον τάδε και να πούνε και τώρα συνεργάζεται με τον Δήμαρχο τον κύριο Κασαβό για το θέμα του να υπογράψουν το μνημόνιο συνεργασίας, που ξέρω πολύ καλά ότι και το Υπουργείο διαθέτει υπαλλήλους κατάλληλους να παίρνουν τηλέφωνα τον καθένα να λένε: ξέρετε κάτι, είμαστε καλά παιδιά, σας βοηθήσουμε, σας κάνουμε. Εγώ με την πόλη μου δεν παίζω, γιατί θέλω και έχω συνείδηση μέσα μου ότι θα απολογηθώ αύριο σε άλλες γενιές. Και επειδή ο κύριος Κουλόγιαννης θα πρέπει να ξέρει ότι ο σκοπός ήταν συγκεκριμένος, ούτε για τα σχολεία ούτε για τίποτα. Ήταν να απομακρυνθεί το εμπόριο ναρκωτικών από την πόλη μας και οι τοξικομανείς που δεν είναι δημότες Σαχανών. Δεν έχουμε εμείς αυτό να φιλοξενούμε και τους τοξικομανείς όλης της Ελλάδος. Και με αποτέλεσμα που εδώ και 3 χρόνια βλέπετε τι έχει συμβεί. Και όταν ξεκίνησε ο κύριος Κουλόγιαννης για το θέμα του σχολείου, ήταν πριν 2 χρόνια και του είπα: το παιχνίδι χάθηκε, του είπα. Γιατί? Διότι όταν φεύγουμε από το θέμα του εμπορίου ναρκωτικών και των τοξικομανών και πάμε στο θέμα του σχολείου, φύγαμε από το πρόβλημα, πήγαμε σε άλλο. Το σχολείο αυτό δεν φτιάχνεται. Θα με θυμηθείτε του χρόνου, θα μιλάμε εδώ και θα γίνει. Γιατί ούτε χρήση μπορεί να αλλάξει εύκολα, ούτε χρήματα υπάρχουν να τα φτιάξουν, ούτε η αστυνομία έχει τέτοια διάθεση. Η αστυνομία αυτή τη στιγμή θέλει να κάνει τη δουλειά της. Μια χαρά είναι. Βρήκε μέρος να βάλει τα προβλήματά της και να τα ξεφορτώσει. Δεν έχει καμία σχέση με τα σχολεία και με τα αυτά και με όλα αυτά τα οποία γίνονται. Γι' αυτό και να ξέρει ο κύριος Κουλόγιαννης και ο κάθε Κουλόγιαννης ότι όταν κάνεις έναν ιερό σκοπό και όταν μένεις και εκεί και έχεις συγκεκριμένο πρόβλημα, πρέπει να είσαι προσεκτικός στη κάθε κίνηση που κάνεις. Και εγώ δεν παρασύρωμαι με κολλητούς, με δημάρχους, με υπουργούς και με πρωθυπουργούς και με τάδε. Εγώ πρώτα θέλω να υπηρετήσω πιστά και ιερά αυτό το οποίο έχω ηθικό χρέος να το κάνω, για να γράψω αύριο μια ιστορία ή να αφήσω κάτι στην πόλη ότι πέρασα από αυτό και τουλάχιστον δεν έκανα κακό. Τουλάχιστον δεν έκανα κακό. Μάλιστα. Επειδή τα κοινά έχουν γίνει πλέον επάγγελμα και άμα πας εκεί βολεύεσαι και αν σε πάρει ένας δήμαρχος τηλέφωνο μπορεί να σου βγάλει και ένα μεροκάματο, από εκεί και πλέον βλέπετε ότι πολλοί έχουν υποκύψει στον κύριο Κασαβό και δεν μιλάνε αυτή τη στιγμή, διότι υπάρχει μεροκάματο, δικό του είναι. Από πού είναι. Κύριε Γρηγοριάδη, στο σημείο αυτό θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, γιατί θα πρέπει να κλείσουμε ουσιαστικά την σημερινή μας εκπομπή. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ που μου δίνετε ευκαιρία να μπορώ να τις απόψεις.